όλες. Σε σημείο που ένα παιδάκι είπε τη γιαγιά του γιαγιά και του λέει «Μην με ξαναπείς γιαγιά, θα με φωνάζεις Ελένη». Δεν ήθελε να ακούγεται ότι είναι γιαγιά. Τι πιο όμορφο πράγμα, είσαι γονάκι. Και οι παππούδες, όπως έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, από τότε λέει που πιάσαν την τηλεόραση και τα σύριαλ, αντί να σκέφτονται στα 80 τους ότι πάνε σιγά σιγά για την Άνω Ιερουσαλήμ, ψάχνουν να βρούνε ποια θα αντικαταστήσει την σύζυγο αν τυχόν και πεθάνει. Γοητευθήκαμε λοιπόν από όλα αυτά τα πράγματα, γοητευθήκαμε από την αίσθηση μιας παντοδυναμίας. Σηκώνουμε το τηλέφωνο, μιλάμε με την Αμερική. Και άμα μιλάς μέσω Viber ή μέσω Messenger, δεν πληρώνεις και χρέωση. Και κάνεις και βιντεοκλήση, έτσι. Βλέπεις τον έναν, βλέπεις τον άλλον και σε βλέπει. Δεν υπήρχαν αυτές οι δυνατότητες. Καβαλάμε το αυτοκίνητο και πάει με 200. Είχαμε και παλιά αυτοκίνητα, αλλά ούτε δρόμους είχαμε να τρέξουμε. Θυμάμαι εγώ για να πάμε στην Κόρινθο, κάνουμε ώρα πολύ. Τώρα η Κόρινθος είναι 55 λεπτά, το πολύ. Όλα αυτά μας κάνανε να φαινόμαστε παντοδύναμοι. Και γοητευτήκαμε από αυτή την αίσθηση της δύναμης, της ισχύως, της δυνατότητας της μεγάλης που μας δίνει η εποχή μας. Και όταν έρχονται πράγματα να μας στερήσουν αυτές τις δυνατότητες, έστω και βαθμιδών, σε κάποιο βαθμό, όχι απόλυτα, δεν το αντέχουμε, κλονιζόμαστε ιδιαιτέρως. Φανταστείτε τώρα, ας πούμε, να μην έχουμε σήμα στο κινητό εδώ πέρα. Μία ταραχή θα είναι διάσπαρτη μέσα στο χώρο. Δεν είναι υπερβολή νομίζω αυτό. Φανταστείτε, ξέρω εγώ, για ένα 24ωρο να μην έχουμε καθόλου ίντερνετ. Πλέον και μεγάλοι άνθρωποι το έχουν απαραίτητο, ζουνε μέσα από αυτό. Έχουν φίλους διαδικτυακούς, δεν έχουν φίλο το γείτονα, μπορεί να μην μιλούνται, αλλά έχουν φίλους μέσα από το ίντερνετ. Και φανταστείτε τώρα κάτι χειρότερο. Να βρεθούμε όπως βρέθηκαν οι συνάνθρωποι μας εκεί πάνω στη Θεσσαλία, χωρίς τη δουλειά μας, χωρίς το σπίτι μας, χωρίς τα ζωντανά μας, χωρίς τα χωράφια μας και ίσως και χωρίς κάποιους τραπεζικούς λογαριασμούς γεμάτους. Δεν ήταν όλοι πλούσιοι αυτοί οι άνθρωποι για να μπορούν εύκολα να ξαναρχίσουν τη ζωή τους. Εκεί ο άνθρωπος τα χάνει όλα. Γιατί επέτρεψε στον εαυτό του να γοητευτεί από αυτά που καλύπτουν τις αισθήσεις του. Τι βλέπουμε, τι μυρίζουμε, τι αγγίζουμε, τι ακούμε, τι γευόμαστε, αυτά τα πράγματα. Και εφόσον γοητευτήκαμε από αυτά, όταν κάτι μας στερούνε, απογοητευόμαστε και πέφτουμε στη μαύρη απελπισία. Ναι, να απογοητευτούμε. Γιατί αν θέλουμε να είμαστε χριστιανοί, ορθόδοξοι κιόλας, απόγονοι των μεγάλων Αγίων μας και των παλαιών και των νεωτέρων, χρειάζεται να είμαστε γοητευμένοι μόνο από τον Χριστό. Αυτός είναι ζηλότυπος εραστής, λένε οι πατέρες. Είναι από εκείνους τους νυμφίους που θέλουν όλη μας την καρδιά. Και το έχει δηλώσει μέσα στο Ευαγγέλιο ευθαρσός. Δεν μας κρύβεται ο Χριστός. Όποιος λέει αγαπά, μητέρα, δεν βάζει πράγματα, βάζει πρώτα τα πρόσωπα. Ή πατέρα, ή αδελφούς, ή αδελφάς, ή οικίας, ή οτιδήποτε άλλο πάνω από μένα, ουκ έστι μου άξιος. Δεν είναι άξιος μου. Σαν να μας λέει, εμένα θα έχετε πρώτη αγάπη. Θέλετε να γοητευτείτε από κάτι, μόνο από μένα. Γιατί αυτό συμφέρει εμάς. Δεν το κάνει ο Χριστός γιατί είναι όντως ζηλότυπος. Είναι μια φράση υπερβολής που χρησιμοποιούν και οι πατέρες της Εκκλησίας. Το κάνει γιατί θέλει να ενεργοποιήσει ένα ολοκληρωτικό δόσιμο σε εκείνον που είναι η ελπίδα εκείνη, η ενυπόστατη. Ο Χριστός είναι η ελπίδα μας, ο ίδιος είναι η ελπίδα. Δεν είναι μια αόριστη ελπίδα. Έχουμε μια ελπίδα ότι θα πάνε τα πράγματα καλύτερα, ότι θα γίνει εκείνο, ότι θα γίνει τ' άλλο. Χίλια δυο. Ο Χριστός είναι ο ίδιος η ελπίδα. Αν λοιπόν έχουμε γοητευτεί μόνο από τον Χριστό, δεν υπάρχει περίπτωση να απελπιστούμε ποτέ. Γιατί αυτή η ελπίδα είναι αθάνατη, αυτή η ελπίδα είναι δεδομένη
Και η αγάπη αυτή είναι επίσης τέτοια που μας το έχει αποδείξει ότι είναι κρατεά, δυνατή δηλαδή, πιο πολύ και από το θάνατο. Η αγάπη μας, ο έρωτάς μας, σταυρώθηκε για μας. Αυτός είναι ο Χριστός. Έτσι λέει ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Ο εμός έρος εσταύρωτε. Ο έρωτάς μου σταυρώθηκε για μένα. Άρα λοιπόν, αφού σταυρώθηκε για μένα και αναστήθηκε για μένα, έχω ελπίδα τέτοια που δεν χάνεται με τίποτε. Γι' αυτό και βλέπουμε τους Αγίους μας να είναι αρκετά περίεργοι σε σχέση με μας. Τους βλέπεις να είναι άρρωστοι, να είναι φτωχοί, να είναι κυνηγημένοι, να είναι ταλαιπωρημένοι. Από πού θέλετε, από τον Απόστολο Παύλο? Πόσες φορές λέει εραβδίστη, ελιθάστη, τον λιθοβόλησαν, τον κυνήγησαν, τον φυλάξαν, τον Απόστολο Πέτρο, όλους τους Αποστόλους. Μαρτύριος στο τέλος. Μα και όλοι οι άλλοι μετά, αν έχετε ακούσει εκεί στις Οικουμενικές Συνόδους, ειδικά λέει στην πρώτη, έμπαιναν λέει οι Άγιοι Πατέρες μέσα, ο ένας του ήταν κομμένο το χέρι γιατί του το κόψαν να μην γράφει για τον Χριστό. Το άλλο του είχαν κόψει τη γλώσσα, το άλλο του είχαν βγάλει τα μάτια. Ο άλλος είχε έρθει από εξορίες, ο άλλος από φυλακές. Με τέτοια παράσημα μπαίναν μέσα. Και αυτή η ταλαιπωρία συνεχίστηκε μέχρι τον καιρό μας. Όλοι λέμε Άγιε Νεκτάριε, βοήθησέ με. Πόσο εύκολα τον επικαλούμαστε. Είμαστε έτοιμοι να βαδίσουμε το δρόμο του Αγίου Νεκταρίου? Να σε πετάξουνε σαν τη μύγα από το γάλα, από το Πατριαρχείο που είσαι δεσπότης και να μην τολμάς να σταθείς σε ένα κουτσοχώρι της Κίμης ή της Λαμίας, γιατί έχουν προλάβει και έχουν συκοφαντήσει ότι είσαι ανήθικος. Και να βγαίνεις στην ωραία πύλη να μιλήσεις και να γυρνάει την πλάτη ο κόσμος και να φεύγει. Και να λένε αυτόν το βρωμιάρι μας φέρατε να μας μιλήσει. Ζήστε αυτά. Μεγάλος Άγιος ο Άγιος Νεκτάριος. Ο Άγιος Πορφύριος, ο σύγχρονος Άγιος, μεγάλος Άγιος. Ξέρετε, ο Άγιος Πορφύριος έχει φάει και καμπάνα. Όταν τον πήρανε από την Εύβοια, αφού γύρισε από το Άγιο Όρος, και τον φέρανε ο καθηγητής ο Αλιβιζάτος τότε, του Πανεπιστημίου, του είπε έλα να λειτουργά στην Πολυκλινική. Ήταν και καθηγητής, σου λέει, εγώ τα μέσα θα τον φέρω. Αγράμματο παπουδάκι. Νέος ήταν, αλλά αγράμματος, δεν ήξερε γράμματα, ούτε πώς λειτουργεί η εκκλησιαστική διοίκηση. Πήγε αυθόρμητα και αυτός και άρχισε να λειτουργάει στην Πολυκλινική. Τότε ο πρωτοσύγγελος της Αρχιεπισκοπής, που ήταν και αυτός Άγιος, Γερβάσιος Παρασκευόπουλος, της Πάτρας ο πατήρ Γερβάσιος, που τηρούσε όμως τους τύπους και τους ήξερε, τον φώναξε κάτω και τον έκανε με τα κρεμμυδάκια που λέμε. Τι είναι αυτά, του λέει, ήρθες εδώ, δεν πήρες άδεια από κανένα, πήγες εκεί. Εν πάση περιπτώσει, βέβαια, από ό,τι φάνηκε τα βρήκανε. Αλλά μην νομίζετε ότι λέγανε τα καλύτερα. Τώρα λένε Άγιος Πορφύριος. Πηγαίνετε στα μέρη του Οροπού ή της Βάθιας. Ακόμη και τώρα υπάρχουν πολλοί που επειδή πήγανε, ακούγανε ότι έχει χαρίσματα. Ξέρω εγώ μια περίπτωση, πήγε έκανε 2 κορίτσια και ήθελε αγόρι ο άντρας της. Θα κάνω αγόρι ή θα κάνω κορίτσι πάλι για να ξέρω αν θα μείνω έγκυος? Δεν της είπε τίποτε. Και έφυγε απογοητευμένη. Τι, αυτός είναι ο Άγιος, λέει, τίποτε, λέει, αγύριτης, δεν ξέρει τίποτε. Τέτοια πράγματα από μικρές ταλαιπωρίες μέχρι μεγάλες είχαν όλοι όσοι θέλησαν να ζήσουν ευσεβώς σε αυτή τη γη. Παρόλα αυτά, όλα αυτά τα θεωρούσαν χαρά. Τα θεωρούσαν ευκαιρίες σωτηρίας. Δεν πέφτανε με τα μούτρα κάτω να απελπιστούν. Είχαν πάντοτε ελπίδα ότι έχει ο Θεός. Ότι ο Θεός ό,τι επιτρέπει, το επιτρέπει για καλό. Γιατί είχαν επενδύσει μόνο στο Χριστό. Είχαν εγωιτευτεί μόνο από την ομορφιά του νυμφίου του ουράνιου. Δεν ψάχναν εδώ κάτω να βρούνε τόλμη και γοητεία που είχαν παλιά μια σειρά, καταλάβατε. Ούτε να εγωιτευτούν, ξέρω εγώ, από τον καθρέφτη τους, από το είδωλο που έχει φτιάξει ο καθένας για τον εαυτό του, ούτε να εγωιτευτεί από τίποτε άλλο. Τώρα ζούμε στην εποχή της πολλής γοητείας. Βλέπετε τα αγοράκια μας, τα κοριτσάκια μας, πώς δίνονται, πώς στείνονται. Καμιά φορά περνάω με το αυτοκίνητο και τους βλέπω στις γωνίες να περάσουν από τον ένα δρόμο στον άλλο. Λέω, έτοιμος για φωτογράφηση είναι αυτός, ρε παιδάκι μου. Και πώς κάθεται και πώς στείνεται και πώς κοιτάζει το κινητό. Μια επιτίδευση άνευ προηγουμένου.
Μια κατάσταση που στο τέλος μας έχει εγκλωβίσει. Πώς να πάρει ανάσα η ψυχή, πώς να ελπίσει στο Θεό όταν έχει επενδύσει μόνο εδώ κάτω. Αν δεν σκοτώσουμε, έλεγε ο Παπαθανάσης ο Χαμακιώτης, άλλος Άγιος, που ήταν στην Αρατζιώτισσα στο Μαρούσι, το χαμοθεό, δηλαδή τους θεούς που έχουμε το χάμο, δεν πρόκειται να δούμε ποτέ το Θεό. Ποιος είναι από εμάς έτοιμος να σκοτώσει το χαμοθεό του? Είτε αυτός λέγεται χρήμα, είτε λέγεται θεσούλα, είτε λέγεται οτιδήποτε. Δυστυχώς λίγοι. Γι' αυτό και πολλοί εκλεκτοί, λέει το Ευαγγέλιο, αλλά ολίγοι οι εκλεκτοί. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν τώρα, για να μην απελπιζόμαστε? Να αρχίσουμε να κάνουμε ό,τι πρέπει για να αγαπάμε το Θεό. Για να ακουμπήσουμε μόνο πάνω στο Θεό. Πώς? Δεν χρειάζεται φιλοσοφία, ούτε θεωρητικές αναλύσεις και συναισθηματικές προσεγγίσεις και 1002. Αυτά είναι ψεύτικα. Και να τα πούμε, μετά από λίγο θα αλλάξει η διάθεσή μας, θα δούμε κάτι άλλο που θα μας κερδίσει την εντύπωση και τα ξεχάσαμε. Το Ευαγγέλιο είναι πολύ συγκεκριμένο. Εάν εμέ αγαπάτε, λέει στο κατά Ιωάννη, τας εντολάς τας εμάς τηρήσατε. Αν με αγαπάτε, τηρήστε τις εντολές μου. Τόσο ξέρα. Αλλά για θυμηθείτε και τη μαμά σας ή τον μπαμπά σας. Τι σας έλεγε? Φιλόστοργα και λίγο αυστηρά. Μ' αγαπάς? Αν μ' αγαπάς θα κάνεις αυτό που σου λέω. Το θυμάστε? Έτσι το λένε οι γονείς. Όταν είναι το έσκατο μέσο που χρησιμοποιούν. Αυτό κάνει και ο Χριστός. Αν μ' αγαπάτε, λέει, τηρήστε τις εντολές μου. Και αν τηρείς τις εντολές θα μου πει κάποιος τι έγινε. Θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος? Όχι. Σε αυτές τις εντολές θα βρείτε την αιώνια ζωή. Εν αυτές ευρίστε ζωή την αιώνιον, λέει το Ευαγγέλιο. Και άμα βρεις την αιώνια ζωή, τα βρήκες όλα. Και ποια είναι η αιώνια ζωή? Λένε κάποιοι. Πήγε κανείς, ήρθε και μας τα είπε, και πήγε και μας τα είπε, και γύρισε ο Χριστός, και ο Λάζαρος πήγε και τα είπε, και άλλοι. Αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημα. Το Ευαγγέλιο το ίδιο του κατά Ιωάννη μας πάει ακόμη παραπέρα. Αυτή εστί η αιώνιος ζωή, λέει. Αυτή είναι η αιώνια ζωή. Ποια? Είναι γινώσκος είσαι των μόνων αληθινών Θεών. Το να σε γνωρίσουν, κρατήστε κάτι σε αυτό το γνωρίσουν, τον μόνο αληθινό Θεό. Καλά, αλλά θα πει κάποιος, είναι ανάγκη να πιάσουμε τις εντολές, να τις στηρίσουμε, για να βρούμε την αιώνια ζωή και τελικά να ανακαλύψουμε ότι η αιώνια ζωή είναι να γνωρίσουμε τον αληθινό Θεό. Δεν είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι, δεν είμαστε βαπτισμένοι, χρησμένοι, δεν διαβάζουμε για τον αληθινό Θεό, δεν λέμε το πιστεύω στη Θεία Λειτουργία, άρα το γνωρίζουμε τον αληθινό Θεό. Όχι έτσι. Το ρήμα γινώσκο στα αρχαία ελληνικά αυτό χρησιμοποιεί, είναι γινώσκος είσαι. Είναι και το γινώσκο, αλλά κυρίως όταν θέλουμε να μιλήσουμε για μια γνώση εγκεφαλική, χρησιμοποιούμε ένα άλλο. Το έχετε ακούσει σαν φράση. Είδα με ομικρογιώτα. Είδα με ομικρογιώτα ότι ουδέν είδα. Ένα ξέρω ότι δεν ξέρω τίποτε. Χρησιμοποιούμε το είδα. Το γινώσκο, κάνουμε και λίγο φιλολογικά τώρα. Δεν πειράζει, καλά είναι. Δείχνει τις περισσότερες φορές μία τέλεια ένωση. Γι' αυτό και όταν λέει στο Ευαγγέλιο πάλι, θα το δείτε την ίδια έννοια, ότι η Παναγία μας ήταν παρθένος, λέει ότι ούκ εγίνος και τον άντρα αυτής. Δεν γνωρίστηκε με τον άντρα της, δηλαδή δεν έσμιξε. Άρα η αιώνια ζωή, σύμφωνα με το Ευαγγέλιο, δεν είναι να γνωρίσουμε γενικά το Θεό. Είναι να ενωθούμε με το Θεό, να γίνουμε ένα με το Θεό. Και αυτό μας λέει ο Ευαγγελιστής, ότι γίνεται μέσα από την τήρηση των εντολών του. Γιατί εγώ μπορεί να μην μου βγαίνει να λέω την αλήθεια και να μου βγαίνουν τα ψέματα. Όταν όμως πω ότι είπε ο Χριστός αλήθεια, την αλήθεια, και ασκήσω και λίγη βία, δεν πειράζει, χρειάζεται και αυτό. Εγώ μπορεί να μην μου βγαίνει να κάνω αγάπη και να δώσω το ένα από τα δύο που λέει το Ευαγγέλιο, αλλά αφού το από Χριστός θα το δώσω. Μπορεί να μην μου βγαίνει να σταματήσω να κατακρίνω, όπως λέει το Ευαγγέλιο, και να μου βγαίνει να κατακρίνω και να λέω όχι, δεν θα κατακρίνω.
Μπορεί να μου βγαίνει να ζω ασώτος, πορνικότατα και να λέει το Ευαγγέλιο, όχι έτσι. Θέλεις να έχεις γυναίκα, θα την παντρευτείς και θα την έχεις. Δεν θέλεις, τότε ορίστε, θα ζήσεις αφιερωμένος στο Χριστό. Και τα κάνω όλα αυτά επειδή ο Θεός έτσι είπε, σιγά σιγά αλλάζω. Γιατί ο άνθρωπος, ξέρετε, είναι ψυχοσωματική οντότητα. Και ό,τι ζει η ψυχή, το ζει και το σώμα και το αντίστοιχο, το αντίστροφο. Ό,τι ζει το σώμα, το ζει και η ψυχή. Οπότε αν το χεράκι μου το απλώσω, έστω και με το ζόρι, για να κάνει το καλό, αυτό το καλό με αλλάζει και εσωτερικά. Και γίνομαι καλός, ενώ δεν είχα πάντοτε την καλύτερη διάθεση. Είναι καλή συνήθεια η εντολή. Τηρούμε τις εντολές και αλλάζουμε χάρη σε αυτή την καλή συνήθεια. Στην αρχή ζοριζόμαστε. Μετά το κάνουμε όλο ένα και πιο εύκολα, όλο ένα και πιο εύκολα και μετά το κάνουμε κτήμα μας. Το κάνουμε δικό μας. Όταν θα ζήσουμε έτσι, αυτομάτως αλλάζει όλος ο κόσμος. Βρέχει και λες δόξα τω Θεώ, έχουμε βροχούλα. Έχει ήλιο και λες χρειάζεται και ο ήλιος. Για να δέσουν καλύτερα τα φρούτα, για να γίνουν καλύτερα τα ζαρζαβατικά, ξέρω εγώ. Βρίσκεις το καλό μέσα σε όλα. Πλημμυρίζουμε και σκοτωνόμαστε. Καμπανάκι για μετάνοια είναι. Πεθαίνουν άνθρωποι και λες πέθαναν κάποιοι, τι θα γίνει. Ήταν η ώρα τους. Ήξερε ο Θεός γιατί τους πήρε. Δεν σε καταλαμβάνει αυτή η απελπισία, αυτή η μαυρίλα, που δυστυχώς τείνει να γίνει καθημερινότητα στους περισσότερους ανθρώπους. Λένε κάποιοι, πω, δεν τολμάω να ανοίξω, λέει, την τηλεόραση, να ακούσω ειδήσεις, μαυρίζει η ψυχή μου. Αλλά κάθε μέρα την ανοίγει την τηλεόραση. Αφού μαυρίζει η ψυχή σου και δεν τα αντέχεις, άστε τη ρημάδα, τι θέλεις. Πέταξε και το κινητό με την παντόφλα αυτή με την οθόνη και πάρε με τα κουμπάκια, αφού δεν μπορείς να το διαχειριστείς. Αφού μαυρίζεις. Όχι, θέλω να βλέπω τη μαυρίλα και να μην μαυρίζω. Άμα βλέπεις τη μαυρίλα θα μαυρίζεις. Αν βλέπεις το φως που είναι ο Χριστός, θα φωτίζεις και εσύ και τους άλλους. Είναι θέμα επιλογής λοιπόν, αδελφοί μου. Σήμερα, πολύ συναφής ο Άγιος που γιορτάζει με το θέμα μας, γιορτάζει ο Άγιος Ηλουανός ο Αθωνίτης, 24 Σεπτεμβρίου. Ένα παλικάρι 2 μέτρα, Ρώσος, άντρακλας, από αυτούς λέει που ήθελε στην καθισιά του, για να πει ότι θα φάει αυγά, ήθελε καμιά 30 αυγά, λέει. Το λέει στο βίο του μέσα. Και αν καθόταν να πιει, αυτοί πίνανε, όπως έχουμε στο Τσίπουρο, έχουν τη βότκα. Ήθελε 5 κιλά βότκα. Δυνατός στο σώμα, δυνατός και στην ψυχή. Ξέρετε και οι άνθρωποι που πέφτουν και σε πάθη και σε μεγάλες αμαρτίες, έχουν δύναμη μέσα τους, αλλά την έχουν στρέψει σε λάθος κατεύθυνση. Έτσι λοιπόν και αυτός ο άνθρωπος είχε μια περιπέτεια, βρέθηκε και με μια κοπέλα μετά από ένα χορό εκεί στο χωριό του, την άφησε και έγκυο. Αγχώθηκε όμως γιατί αυτός ήθελε να φύγει. Ήπιε, δεν κατάλαβε τι έγινε. Αυτός θέλει να γίνει μοναχός, είχε κερδιθεί η καρδιά του να πάει να γίνει μοναχός. Τι να κάνει, έφυγε και πήγε και συνάντησε έναν άλλο Άγιο, τον Άγιο Ιωάννη της Κροστάντης. Έχοντας πίσω αυτή την εκκρεμότητα, ελπίζοντας την ευχή του, στην ευχή του Αγίου. Να που είναι η ελπίδα στο Θεό, που τελικά τα λύνει όλα. Πάει στον Άγιο Ιωάννη της Κροστάντης, παίρνει την ευχή του και τότε λέει ένιωσα να με ζώνουν οι φλόγες του Άδη. Ένιωσε να καίγεται ολόκληρος. Ένιωθα ότι είμαι για την κόλαση, αλλά είχα λέει κάτι λέει μέσα μου σαν ελπίδα. Γύρισε πίσω στο χωριό του να δει τι θα κάνει τώρα με αυτή την περίπτωση και είχε περάσει ένας πλούσιος έμπορος και είχε δει αυτή την κοπέλα που δεν την ήθελε ο Σιλουανός γιατί ήθελε να φύγει να γίνει μοναχός. Του άρεσε πολύ και της λέει θέλω να σε παντρευτώ, έδωσε και πρίκη, ξέρετε τότε πώς θα κάναν τα πράγματα. Την πήρε την κοπέλα έτοιμη κιόλας με το κυοφορούμενο και το πράγμα ησύχασε. Τότε δεν είχαν ευτυχώς τεστ DNA, οπότε δεν ψάχναν παραπέρα. Έφυγε η κοπέλα και αυτός το αισθάνθηκε σαν μια λύση στο πρόβλημά του. Δεν κάθισε να συνεχίσει τις αμαρτίες. Έφυγε και πήγε στο Άγιο Όρος. Και πήγε και συνάντησε τον Άγιο, συνάντησε πατέρες εκεί πέρα, αγιασμένους. Και έζησε τη μετάνοια. Μια βαθιά μετάνοια.
Και ήταν τόση η μετάνοιά του, που αξιώθηκε να δει τον ίδιο τον Χριστό και να τον ακούσει. Αξιώθηκε να έχει την ευχή, το Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, συνέχεια μες στην καρδιά του. Αλλά κάποια στιγμή φαίνεται λίγο υπερηφανεύτηκε και όλα αυτά χάθηκαν. Και άρχισε να μην μπορεί να λέει την προσευχή του. Οι λογισμοί πήγαιναν και ερχόντουσαν. Ζούσε μία κόλαση μέσα στο μοναστήρι. Ξέρετε, όταν είσαι έξω, έχεις και κάποιες έτσι ψευτοχαρές, άμα έχεις αυτά τα ζόρια. Να, εκεί ανοίγεις την τηλεόραση, ακούς ένα τραγούδι, κάτι γίνεται. Στο μοναστήρι, άμα έχει αρχίσει και σε τσιτσιρίζει ο πονηρός, ψαλμοδία δεν βρίσκεις νόημα, προσευχή δεν βρίσκεις νόημα, νηστεία δεν βρίσκεις νόημα, όλα τα βρίσκεις μάτια και δεν έχεις άλλα κοσμικά να πιαστείς. Οπότε πραγματικά φαίνεται απαράκλητη αυτή η κατάσταση, χωρίς καμία παρηγοριά. Σε αυτή την κατάσταση που έχει πέσει πλέον σε μαυρίλα πραγματική, σε απελπισία σχεδόν. Δεν τον αφήνει ο Χριστός, γιατί τον είχε αγαπήσει ο Σιλουανός τον Χριστό. Και του φανερώνεται και ακούει και φωνή που του λέει «Σιλουανέ, κράτα το νου σου στον Άδη», εκεί που είσαι, στην κόλαση δηλαδή, «και μη απελπίζω και μη χάνεις την ελπίδα σου». Και από εκεί και έπειτα με μια άλλη ελπίδα, της χάριτος, εσωτερικά που τη βίωνε διαρκώς, άρχισε και προχωρούσε πάλι προς τα σκαλιά της αγιότητος και έφτασε να είναι ένας άνθρωπος που όλο το Άγιο Όρος ζητούσε την ευχή του και την προσευχή του, που ένας άλλος σύγχρονος Άγιος, ο Άγιος Σοφρόνιος του Έσεξ, μαθήτευσε κοντά του και πάρα πολλοί άλλοι που δεν είναι γνωστοί και ωφέλησε και τους άλλους γύρω του και τώρα είναι κοντά στο θρόνο του Θεού μας και πρεσβεύει για μας. Αυτή είναι η πορεία των ανθρώπων του Θεού. Πέφτουνε στον Άδη, στην κόλαση, ζουνε την κόλαση, ο καθένας στην προσωπική του κόλαση, αλλά έχουν την ελπίδα του στο Θεό. Είναι σαν τα καράβια που έχουν ρίξει κάπου άγκυρα. Όπου και αν σε πάει ο άνεμος, δεξιά, αριστερά, εκείνο τ' άλλο, είναι η άγκυρα εκεί και σε κρατάει. Ο χριστιανός λοιπόν που έχει κερδίσει αυτή την ελπίδα, ξέρετε γιατί την έχει κερδίσει? Γιατί έχει πετάξει την άγκυρα, όχι εδώ, στη Βασιλεία του Θεού. Όποιος ελπίσει στο Θεό πραγματικά και τον αγαπήσει και προσπαθήσει να ενωθεί μαζί του έτσι μέσα από αυτή τη διαδικασία, ρίχνει άγκυρα στον παράδεισο. Οπότε εδώ το καράβι πηγαίνει, έρχεται, ταλαιπωρείται, έχει τρικυμίες, ζει καμιά φορά και κόλαση, αλλά η άγκυρά του είναι εκεί. Και εκείνη η άγκυρα, ξέρετε, είναι αυτή που ρίχνουμε εμείς, αλλά είναι και έχουμε και ένα μεγάλο σύμμαχο. Τι λέμε στην παγκόσμιο δόξα εκεί που λέει το τροπάριο, το δογματικό Θεοτοκείο? Άγκυραν ελπίδος, λέει, την Παναγία μας. Ταύτη νουν κατέχοντες της πίστος στην άγκυραν, υπέρμανοχον. Έχουμε, λέει, τον εξ αυτής τεχθέντα Κύριον. Έχουμε την Παναγία μας, που είναι εκεί και δουλεύει για μας. Έτσι η ελπίδα μας είναι πιο ενισχυμένη ακόμη. Και δεν μας αφήνει. Και σήμερα κάνατε παράκληση στην Αγία Ζώνη της Παναγίας μας. Αν δεν είχαμε την Παναγία, αν δεν είχαμε τους Αγίους, αν δεν είχε σταυρωθεί για μας ο Θεός, αν δεν είχε αναστηθεί, αν δεν είχε κάνει όλα όσα έκανε, θα είχαμε κάθε λόγο να απελπιζόμαστε. Εγώ πρώτος θα σας έσαιρνα το χορό και θα πέφταμε σαν τις σουλιώτισσες, ο ένας μετά τον άλλον από εδώ κάτω, να γκρεμιστούμε. Αλλά τώρα δεν έχουμε κανένα λόγο απελπισίας. Και μην έχετε φόβο, ποτέ φόβο. Λένε κάποιοι έρχονται τα έσκατα. Ας έρθουν. Εμείς τα πούμε τα έσκατα, τα διαβάζουμε. Ο Άγιος Ιωάννης ο Ευαγγελιστής τα είδε τα έσκατα. Δεν τον είδα να τον πιάνει καμιά απελπισία. Ιδού του λέει ο Χριστός, έρχομαι ταχύ. Και έχει δει συντέλεια, έχει δει και τι δεν έχει δει, αντίχριστους, σάλπικες, φραγίδες, δώσ' του βάρτου εκεί πέρα πληγές. Χαμός. Δεν λέει όχι, όχι, κάτσε λίγο ακόμη, μην έρχεσαι. Αλλά γυρνάει και λέει αμήν, μακάρι, έρχομαι Κύριε Ιησού, έλα. Αυτό είναι το φρόνημα των Αγίων. Σε αυτό πρέπει να μοιηθούμε. Εμείς τώρα ό,τι ακούσουμε και ό,τι είναι πραγματικό, εγώ δεν σας λέω σαν και καλά ότι είναι φαντασίες. Ό,τι δυσκολία έρχεται μπροστά μας, απελπιζόμαστε, πέφτουμε στα πατώματα. Πω και τι θα κάνω, και άμα έρθει ο Αντίχριστος και δεν μπορώ να ψωνίσω
Πώς θα πάρω, ξέρω εγώ, vegan μπιφτέκια να βγάλω τη 40η. Καταλάβατε. Τα λέω να γελάσουμε και λίγο. Πώς θα πάρω το τυράκι το νηστίσιμο για να φτιάξω το τοστάκι μου πρωί-πρωί, πώς θα βγει η 40η. Δηλαδή, φέρνουμε μπροστά μας τη μεγαλύτερη δυσκολία, ενώ μας τα έχει όλα ο Θεός καμωμένα. Ξεχνάμε ότι Εκείνος πήρε τον Ισραηλιτικό λαό από τη δουλεία των Αιγυπτίων, ακόμη τότε στην Παλαιά Διαθήκη, και τους πήγε στη γη Χαναάν, θα λέγαμε, στον Παράδεισο θα λέγαμε εμείς τώρα έτσι, αν το μεταφέρουμε στην Καινή Διαθήκη. Και τι έκανε, τους παίρνει από πίσω ο Φαραώ, φτάνουν στη θάλασσα, τώρα τελειώσαμε. Ο Φαραώ έχει όπλα, έχει στρατό, θα μας σκοτώσουν. Κάνει έτσι όπως του είπε ο Μωυσής, το ραβδί, ανοίγει η θάλασσα. Περνάνε οι Εβραίοι, κλείνει η θάλασσα, πνίγονται οι Αιγύπτιοι, χωρίς όπλα, χωρίς να σταθούν να πολεμήσουν, βγήκανε νικητές. Πείνασαν, πάρτε ορτίκια, πάρτε μάνα, πάρτε το ένα, πάρτε το άλλο. Δίψασαν, πάρτε νερό. Με τη ράβδο αυτό το ραβδί πια είχε γίνει, τάκ, ο Μωυσής, το νεράκι έτρεχε από την πέτρα. Τους τσίμπαναν τα φίδια. Αρρώστιες ουσιαστικά θα λέγαμε έτσι, στις μέρες μας. Τι έγινε, ο χάλκινος όφης που υψώθηκε πάνω στο ξύλο, που συμβόλιζε τον Χριστό τον εσταυρωμένο, όσοι τους τσιμπούσαν τα φίδια κοίταζαν εκεί με εντολή του Θεού, που το είχε πει στο Μωυσή, και γίνονταν καλά. Έκανε τόσα για τους Εβραίους που στο τέλος ήξερε, γιατί είναι και παντογνώστης, ότι θα το σταυρώσουν κιόλας. Για μας, που υποτίθεται ότι είμαστε χριστιανοί Ορθόδοξοι, είμαστε. Αλλά υποτίθεται στο πόσο το βιώνει ο καθένας. Δεν θα κάνει τίποτε. Μα λέει, για αυτούς έχουμε στοιχεία, για μας έχουμε. Πώς δεν έχουμε. Πήγαινε στην Κέρκυρα να δείτε τι γιορτάζουν εκεί τον Αύγουστο, το θαύμα του Αγίου Σπυρίδωνα, που πήγαν οι Τούρκοι εκεί πέρα να πιάσουν το νησί και βλέπανε τον Άγιο πάνω, οι Τούρκοι το βλέπανε, πάνω στα τείχη της Κέρκυρας, να τρέχει και να σηκώνει ανέμους και να πετάει τα πλοία μακριά, και σηκώθηκαν και έφυγαν. Για δείτε, γιατί γράφτηκαν οι χαιρετισμοί της Παναγίας, γιατί πήγαν οι Άβαροι να πάρουν την πόλη και έλειπαν τότε ο στρατός. Και πάλι σήκωσε τρικυμία η Παναγία με λιτανία που κάνανε οι χριστιανοί οι εναπομείναντες μέσα στην Κωνσταντινούπολη, και τους έπνιξε τα καράβια και σηκώθηκαν και φύγανε. Πηγαίνετε στον Ορχομενό να δείτε τώρα στις μέρες μας, όχι τότε που ήταν παλιά. Ρωτήστε τι έγινε με τους Γερμανούς, που τους σταμάτησε τα τάγκς η Παναγία. Πηγαίνετε στα φιλιατρά κάτω να δείτε πόσοι Άγιοι. Κάτι έπαθε, δεν πειράζει. Πώς ο Άγιος Χαράλαμπος σταμάτησε τους Γερμανούς να μην κάψουνε την πόλη και σκοτώσουν τους ανθρώπους. Πηγαίνετε μέχρι την Πάρο να ακούσετε για τον Άγιο Γέροντα το Φιλόθετο Ζερβάκο, πώς γλίτωσε 150 τόσους ανθρώπους από το εκτελεστικό απόσπασμα. Ο Θεός λοιπόν είναι σε κάθε μας βήμα. Και πόσα άλλα. Θα μπορούσαμε να λέμε μέρες και μήνες και ίσως και χρόνια. Αλλά αυτά είναι αποδείξεις για μας, ότι ο Θεός δεν μας εγκαταλείπει. Ότι ο Θεός είναι εδώ για μένα, για σένα, για τον οποιοδήποτε, άρα δεν υπάρχει λόγος να ανησυχώ για το τίποτε. Θα σας πω δύο παραδείγματα, πολύ σύγχρονα. Το ένα είναι του 40, αλλά ζήσαμε τον άνθρωπο. Ήταν νέος άνθρωπος, είχε οικογένεια και έγινε η κατοχή. Είχε ένα ντενεκέ λάδι, ευλαβής άνθρωπος, άναβε και το καντήλι της Παναγίας, του λέει η γυναίκα του, άντρα μου, του λέει, ξέρεις, και εγώ θέλω, την αγαπώ την Παναγιά μας, αλλά έχουμε παιδιά. Εδώ δεν έχει να φάει ο κόσμος, λέει. Μην ανάβουμε το καντήλι, το λίγο λαδάκι να το φυλάξουμε για τα παιδιά μας. Της λέει η γυναίκα, εγώ το καντήλι θα τα ανάβω. Και αν θέλει η Παναγία να του στερήσει το λαδάκι από τα παιδιά μας, και αν θέλει και να τα πάρει, ας τα πάρει μαζί της. Άναβε το καντήλι καθ' όλη τη διάρκεια της κατοχής, μέχρι την απελευθέρωση, 4 χρόνια πόσο κράτησε. Και δεν τελείωσε το λάδι στον τενεκέ, και έδινε κρυφά από τη γυναίκα του και έκανα μπουκαλάκι, όπως είπε ο ίδιος, σε άλλους ανθρώπους γείτονες. Στον Πειραιά, εδώ κάτω έγινε αυτό. Έρχεται μια φορά μια κυρία, γνωστή, τώρα στις μέρες μας. Είναι καμιά 15 χρόνια αυτή η ιστορία. Μου λέει, πάτερ, ευχηθείτε, λέει, γιατί έχω έρθει σε αδιέξοδο. Δούλευε η γυναίκα, δούλευε και ο άντρας όμως είχε ένα μεγάλο χρέος στην εφορία.
γύρω σε 90.000. Δεν λέω το όνομα, για να μην το ανακαλύψει η εφορία και πάει και έτσι τα χρεώσει μετά. Λοιπόν, 90.000 ευρώ ήταν. Χρειάζομαι, λέει, για να μπορέσω να κάνω τις δοσοληψίες, εγώ, λέει, στη δουλειά μου, φορολογική ενημερότητα. Αλλά υπάρχει, τουλάχιστον τότε υπήρχε, ένας νόμος ότι αν χρωστάγει ο άντρας, βαραίνει και τη γυναίκα. Και αν χρωστάει η γυναίκα, βαραίνει και τον άντρα, εφόσον και οι δυο είναι επαγγελματίες. Οπότε δεν θα μπορούσε να πάρει φορολογική ενημερότητα. Μου το είπε και εμένα τώρα την ώρα που μοιράζαμε αντίδωρο, ήμουν στο Λουμπαρδιάρι, στον Άγιο Δημήτριο τότε. Τι να της πω, φοροτεχνικός δεν είμαι, μέσον δεν έχω στην κυβέρνηση, να τη σβήσουμε το χρέος. Λέω, πήγαινε ρε παιδάκι μου, λέω, και έχει ο Θεός, να ο Άγιος Δημήτριος εδώ εισάκουσε, λέω. Πάει την άλλη μέρα στην εφορία, ζητάει φορολογική ενημερότητα, λέει το αφημί της, τσακ, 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 εκτύπωση, της βγάζουν τη φορολογική ενημερότητα. Αυτή είναι άνθρωπος εντωμεταξύ που δουλεύει μέσα στα οικονομικά και ήξερε. Πάλι περίεργο πράγμα. Μπορείτε να μου βγάλετε και για τον άντρα, μου λέει. Άδραξε την ευκαιρία. Πατάει το αφημί, τσακ, τσακ, φορολογικά ενημερός και άντρας. Από τότε μέχρι τώρα δεν υπάρχει το χρέος. Ό,τι θέλει κάνει ο Θεός. Ό,τι θέλει κάνει ο Θεός. Και τέτοια κάνει. Και ελαχεία μοιράζει. Πέθανε ο άντρας μιας γυναίκας. Αυτό το ξέρω στον Άγιο Εφραίμ στην Νέα Μάτρη. Η γυναίκα είχε φοιτητή στο εξωτερικό το γιο της και έπρεπε να έχει κάποια χρήματα για να τα βγάλει πέρα. Χρώσταγε το σπίτι σε δάνειο. Βρέθηκε σε δεινή κατάσταση. Η μικρή σύνταξη δεν την έφτανε για τίποτα. Μια μέρα λέει που ήταν απελπισμένη, περί απελπισίας ο λόγος λοιπόν, γι' αυτό δεν πρέπει να απελπιζόμαστε. Πού να πάω, λέει, είχε λίγα χρήματα, ίσα τα ειστήρια να πάει και να έρθει, κάτι λίγο παραπάνω. Να πάω στον Άγιο Εφραίμ, τουλάχιστον να του πω τον καημό μου. Πήγε στον Άγιο Εφραίμ, προσευχήθηκε η γυναίκα, βγαίνει έξω, ένας λαχιοπόλης και ενοχλητικός κιόλας. Πάρε κύριε ένα λαχείο, πάρε ένα λαχείο. Βρε δεν έχω, λέει, τα ειστήρια καλά-καλά. Τι λαχείο, άσε να μείνει να ψωνίσω καμιά φραντζόλα ψωμί. Πάρε σε παρακαλώ, πάρε και είναι φτωχός άνθρωπος, πάρε, το λυπήθηκε και με τα λίγα λεφτά πήρε το λαχείο. Κέρδισε το λαχείο. Τώρα θα μου πείτε σύμπτωση. Αν δεν είναι σύμπτωση, πάει εκεί στα γραφεία να της υπογράψουν την επιταγή, την υπογράφει ο διευθυντής, τη στέλνει στον ταμεία, πηγαίνει μαζί της, ήταν και νικήτρια, έπρεπε να την τιμήσουν. Και γυρνάει και λέει στον ταμεία, Εφραίμ, δώσε τα χρήματα στην κυρία. Στον Άγιο Εφραίμ πήγε, Εφραίμ ήταν ο ταμείας. Εσείς τώρα τι λέτε, έχουμε να φοβηθούμε τίποτε? Παλιά λέγανε στο παλιό το κανάλι, θα το πω όπως το λέγανε τότε, τη CNR, μετά έγινε ERT2. Ήταν η υπηρεσία ενημερώσεως των ενόπλων δυνάμεων τότε. Έτσι ξεκίνησε το ERT2, το σημερινό ERT2. Οι ουρανοί είναι δικοί μας, λέγανε, για την αεροπορία, έτσι. Έτσι είμαστε κι εμείς οι χριστιανοί. Και ο ουρανός και η γη και το υπέδαφος και η θάλασσα είναι δικά μας. Γιατί είναι του πατέρα μας. Έχουμε το αφεντικό και είμαστε πολιτοί του αφεντικού. Πολιτή του αυτοκράτορα, του παντοκράτορα, του παντοδύναμου, του πάνσοφου. Αν είμαστε πολιτοί του, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Αν όμως είμαστε διπρόσωποι και άλλα λέμε μπροστά και άλλα κάνουμε πίσω, τότε δικαίως και απογοητευόμαστε και απελπιζόμαστε και χάνουμε την ελπίδα μας. Να χαίρεστε πάντοτε, να ευχαριστείτε πάντοτε, να προσεύχεστε πάντοτε, γιατί η προσευχή δεν είναι καθήκον, δεν είναι αγκαρία. Η προσευχή είναι ανάσα. Ανασέρνουμε και ανασέρνουμε Χριστό με την προσευχή. Και τότε με αυτόν τον τρόπο όλα θα είναι όμορφα. Και ό,τι δυσκολίες και αν έρχονται, πραγματικά μην το βάζετε μαράζι. Θα είμαστε ξύπνοι, πολιώματα θα είμαστε, θα βλέπουμε σε χίλιες μεριές τα μάτια μας. Οι χριστιανοί δεν είναι κοιμισμένοι και διαβάζουν και τους Αγίους και τους Πατέρες και ξέρουν και βλέπουν και κρίνουν τα πάντα. Αλλά με ελπίδα στο Θεό. Όχι ελπίδα σε μένα και στη τσέπη μου και στις δυνάμεις μου, γιατί τότε θα χάσουμε τα πάντα. Είμαστε καταδικασμένοι να κερδίσουμε τα πάντα. Εν Χριστώ Ιησού το Κυρίο ημών. Αμήν. Ευχαριστούμε. Δεν ξέρω αν κάνετε ερωτήσεις, τι λέει το πρόγραμμα εδώ. Όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι τον πατέρα Γιώργο. Μήπως είπαν πολλά. Λίγα. Άλλα δεν έχει, πρέπει να φύγουμε. Σας φιλοξενήσουμε.
Αφού δεν υπάρχει ερώτηση, να πούμε διευκόν. Έλα Γέροντα, πείτε διευκόνηση. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Πάντως συγχαρητήρια που τώρα τέτοια ώρα, με Κυριακή απόγευμα, μαζευτήκαν τόσοι άνθρωποι εδώ πέρα πάνω στον βράχο. Κάτι καλό κάνει ο Παππούλης εδώ. Ευχαριστούμε πολύ εκ βάθους καρδίας τον πατέρα Γεώργιο για τα τόσο πολύ όμορφα και θεολογικότατα λόγια τα οποία μας είπε. Ευχαριστούμε και τον πατέρα Νεκτάριο για την παρουσία του, και τους πατέρες, τον πατέρα Νικόδημο και τον πατέρα Χριστοφόρο. Μα περισσότερο ευχαριστούμε όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ και μας τιμάτε με την παρουσία σας. Στην έξοδο υπάρχει ένα κέρασμα, ένα γλυκό και ένα αναψυκτικό, όποιος θέλει. Επίσης υπάρχει μία έκθεση αν ό,τι θέλετε να πάρετε. Επίσης θα ήθελα να σας πω ότι ένα από τα έργα τα οποία κάνουμε στην ενορία μας, όπως ξέρετε η Αγία Ζώνη είναι παλιά εκκλησία και όπως βλέπετε η αγιογράφηση έχει καταστραφεί ένα μικρό μέρος και σιγά σιγά καταστρέφεται όλο και περισσότερο από την υγρασία. Έτσι λοιπόν ένα από τα έργα τα οποία θέλουμε να κάνουμε είναι η συντήρηση της αγιογραφίας προτού καταστραφεί εντελώς. Έτσι λοιπόν στην έξοδο βγαίνοντας θα υπάρχει ένας δίσκος που αν θέλετε να μας ενισχύσετε, σας έχω πει πολλές φορές και θα το λέω συνέχεια και το ξέρουν και οι πατέρες, ότι πρώτα με τη βοήθεια του Θεού κάνουμε τα έργα μας και μετά με τη συνδρομή τη δική σας. Είναι πολύ σημαντική η συνδρομή η δική σας για εμάς. Μας δίνει δύναμη και μας δίνει κουράγιο. Ναι. Συγγνώμη γιατί είμαι και λίγο φτίαρος καμιά φορά, αλλά ο Παππούλης σας λέει κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρετε, το σημαντικό δεν είναι το να δώσετε. Σας κρατάει σε μια ορθόδοξη γραμμή. Ό,τι κάνουμε στην Εκκλησία το κάνουμε με τη συνέργεια και τη βοήθεια του λαού. Και η λειτουργία γίνεται με το λαό, αλλά και όλα αυτά που σας λέει και τα έργα γίνονται με τη βοήθεια του λαού. Αν εσείς δεν το βοηθήσετε, να το κάνετε να τρέχει, να φυλάει όπως λένε, συγγνώμη, κατουρημένες, ξέρετε τι, για να του δώσουν επιχορηγήσεις δήμαρχοι, βουλευτάδες και αυτά, και μετά θα λέτε γιατί ο παπάς κάνει τεμενάδες, αφού δεν το βοηθήσατε κάνει τεμενάδες. Η Εκκλησία η ζωντανή πρέπει να κάνει αυτή τη δουλειά. Εσείς θα στήσετε τους ναούς σας. Πάντοτε έτσι γινόταν. Συγχωρέστε. Ευχαριστώ πολύ. Επίσης θα ήθελα αυτή τη στιγμή να καλέσω εδώ πάνω τη σύζυγο του μακαριστού Ιωάννου, την κυρία Μαριάννα, τη σύζυγο του ψάλτη του προηγούμενου που είχαμε, ώστε να της δώσουμε μία εικόνα έτσι τιμής ένεκεν εις μνήμη του μακαριστού Ιωάννου, ο οποίος είχε αδαμάντινο χαρακτήρα, ήταν πολύ καλός άνθρωπος και ερχόταν από μακριά, από την Αθήνα, ακούραστος, ενώ ήταν μεγάλος σε ηλικία και ερχόταν από μακριά για να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του ναού και τις περισσότερες φορές δεν έπαιρνε και χρήματα. Έτσι λοιπόν, ας ευχηθούμε να έχει καλή ανάπαυση και καλό παράδεισο. Ευχαριστούμε πολύ για όλα. Να είστε καλά και καλή ανάπαυση να έχει. Τώρα φεύγοντας θα πάρετε την ευχή του Παππούλη και μία εικονίτσα έτσι που θα σας δώσει για ευλογία. Να είστε καλά. Καλό ξημέρωμα. Κάνετε. Καλά, εσείς είδα και τη μητέρα σας. Όλα καλά.